Καλώς ήρθατε στο διεθνή μαθητικό αγώνα των 5 χιλιόμετρων που διεξάγεται στο Λιξούρι στην πανέμορφη Κεφαλονιά. Ο αγώνας θα αρχίσει σε 10 λεπτά. Οι αθλητές μας βρίσκονται στο προπονητικό στάδιο και αυτή τη στιγμή περισσότεροι κάνουν ζέσταμα. Πώς σε λένε? Εμένα με λένε Παύλο. Με λένε Ζως. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Ήσουν πέρσι στο Τωρίνο. Είναι η πρώτη μου φορά και είμαι λίγο αγχωμένος. Όσοι λαμβάνουν μέρος έχουν ξανατρέξει σε διεθνείς μαθητικούς αγώνες. Όλα θα πάνε καλά, Παύλο. Χαίρομαι που ξαναβρισκόμαστε στο φετινό αγώνα, Sensei. Πιστεύω να σε νικήσω φέτος και να πάρω εγώ το χρυσό μετάλλιο. Ποιος θα νικήσει? Εγώ έχω προπονηθεί σκληρά για να είμαι πάντα πρώτος. Σε εύχομαι καλή επιτυχία, Τζοβάνι. Επίσης, αν και νομίζεις πως θα το βρεις σκούρα, γιατί και εγώ έχω δουλέψει για την νίκη. Να συμβεθούμε τώρα με το αθλητικογράφο Νίκο Σιβέρη, που βρίσκεται στο προπονητικό στάδιο. Νίκο, πώς φάνονται οι αθλητές? Τους βλέπω αποφασισμένους και παθιασμένους για την νίκη. Κάποιοι συνομιλούν, άλλοι κάνουν ζέσταμα. Μπορεί να μας πάρει συνέντευξη με κάποιον αθλητή? Ναι, είναι δίπλα μου ο Φράγκλιν, ο Αμερικανός. Φράγκλιν, πώς αισθάνεσαι που θα πάρεις μέρος στο φετινό αγώνα? Είμαι πολύ χαρούμενος, κύριε Σιβέρη, που βρίσκομαι στην Ελλάδα. Οι αθλητές μας βρίσκονται στο αγωνιστικό στίβο. Ποιος άραγε να είναι ο φετινός νικητής? Μέχρι να αρχίσει, ας πούμε τα ονόματα των αθλητών και τις θέσεις τους. Στη θέση 1 λαμβάνουν μέρος 6 χώρες. Η Ελλάδα, η Γαλλία, η Ιταλία, η Ιαπωνία, η Κίνα και η ΙΠΑ. Στη θέση 1 είναι ο Ιάπωνας Ναρότο Καχασάκη. Στη θέση 2 ο Έλληνας Παύλος Δημάκης. Στη θέση 3 ο Αμερικάνος Πίτερ Φράγκλιν. Στη θέση 4 ο Κινέζος Σενσέι. Στη θέση 5 ο Ιταλός Τζοβάνι Λόρεν. Στη θέση 6 ο Γάλλος Ασμοτέο. Ο περσινός αγώνας έγινε στη Ρώμη. Και ο χρυσός νικητής ήταν ο Ουκρανός αθλητής Ζελίνσκι. Με δεύτερο τον Κινέζο Σενσέι. Γιατί ήταν το Γάλλος Ασμοτέο. Φέτος λείπει ο Ουκρανός λόγω πολέμου και ο φετινός αγώνας έχει ως μήνυμα ναι στην ειρήνη των λαών και όχι στον πόλεμο. Stop the war! Οι αθλητές είναι στις θέσεις τους. 1, 2, 3. Ο αγώνας ξεκίνησε. Όλοι οι αθλητές είναι μαζί. Μετά από την πρώτη στροφή, πρώτος είναι ο Αμερικανός Πίτερ και όλοι οι άλλοι ακολουθούν από κοντά. Είμαστε στο μισό της διαδρομής και πέτος τώρα είναι ο Κινέζος Σενσέι. Τελευταίος είναι ο Έλληνας Παύλος. Είναι ο πρώτος του διεθνής αγώνας. Κοιτάξτε, ο Γάλλος αλήθεια και καταλείπει τον αγώνα. Πρώτος παραμένει ο Κινέζος και τελευταίος ο Έλληνας, αλλά είναι πολύ κοντά στους προπορευόμενους. Στο στίβο μπαίνει ένας γιατρός για να δώσει τις πρώτες βοήθειες στο Γάλλο αθλητή. Τώρα το μεταφέρουν έξω από τον αγωνιστικό χώρο. Οι αθλητές έχουν 2 στροφές για να τερματίσουν. Η κατάταξη παραμένει η ίδια. Ένα σκύλος με ακολουθεί. Αναποδιά. Είμαι τελευταίος και καταϊδρωμένος. Τώρα θα μείνω πολύ πίσω. Πρέπει να βάλω φτερά στα πόδια μου για να είμαι κοντά στους προπορευόμενους. Wow! Ο Παύλος Δημάκης τρέχει στον άνεμο. Τώρα βρίσκεται στη δεύτερη θέση που προηγείται ο Κινέζος και τρίτος ο Ιταλός. Ο κόσμος φωνάζει ειδικά το όνομά του. Παύλο, Παύλο. Μην τα παρατάς. Τρέξε πιο γρήγορα, μην σε προλάβει ο σκύλος. Τελευταία μέτρα, σε 400 μέτρα είναι τερματισμός. Ο Παύλος περνάει πρώτος, κόβει το νήμα, είναι ο παγκόσμιος μεταβλητής. Ο κόμμα τον χειροκροτάει, όλοι είναι όρθιοι και πανηγυρίζουν. Ο Παύλος δεν έχει καταλάβει πως έχει τερματίσει και συνεχίζει να τρέχει. Τον αγώνα να είναι προσδεκτής του Παύλος με ρεκόρ αγώνα. Μπράβο, είσαι αθλητής. Δεν το πιστεύω. Είμαι πρώτος. Ο σκύλος πού είναι? Κρίμα, έφυγε. Χάρη σε αυτόν νίκησα. Σε λίγα λεπτά θα γίνει η απονομή. Το χρυσό μετάλλιο θα απονεμηθεί στον Έλληνα Παύλο Δημάκη για ρεκόρ αγώνα. Το αργυρό μετάλλιο θα απονεμηθεί στον Ιάπωνα Ναρότο Καχασάκη. Το χάρτινο μετάλλιο θα απονεμηθεί στον Κινέζο Σενσέι. Όλη η Ελλάδα είναι χαρούμενη για τον εθνικό της ήρωα. Οι αθλητές πήραν τα μετάλλια τους. Καταρχάς θα κλειστεί ο εθνικός σύνος της Ελλάδας. Όλοι είναι όρθιοι. Ο Παύλος Δημάκης είναι σκηνημένος. Κοντά την αθλητικογράφος είναι ο Νίκος Σιβέρης.
Παύλο, πώς αισθάνεσαι που νίκησες? Πολύ συγκινημένος, ήμουν και λίγο τυχερός. Αν δεν ήταν το σκυλάκι να με ακολουθεί, καυγίζοντας, νομίζω πως δεν θα νικούσα. Κανένα σκυλί δεν μπήκε στον αγωνιστικό χώρο. Νομίζω το φαντάστηκες. Ήθελες ένα κίνητρο για να αποδείξεις τις ικανότητές σου. Α, ναι, τότε είμαι τριπλά ευτυχισμένος. Ευχαριστώ όλον τον κόσμο που με χειροκροτούσε και από εδώ και πέρα θα παίρνω δύναμη από την αγάπη του κόσμου, από τη σκληρή και καθημερινή προπόνηση που θα κάνω, αλλά και από τις ικανότητές μου. Κυρίες και κύριοι, ο αγώνας τελείωσε. Ήταν μια καταπληκτική κούρσα. Σας χαιρετούμε και δίνουμε ραντεβού του χρόνου πάλι σε ένα μέρος